Denizden iyiden iyiye koptuk. Ancak Kıbrıslıların aklında halen daha bazılarının deniz var. Evet, sizlerle Protaras'a gidiyoruz ve Protaras'ta 74'ten sonra adamızda ilk su sporlarını yapan yere gideceğiz sizlerle. Άρη, είσαστε Παγκυπρίος από τους πρώτους παροχής θαλασσίων αθλημάτων μετά το 1974. Αλήθεια, πώς ήταν εδώ παλιά όταν ξεκινήσατε στο Fig Tripay? Ναι, πράγματι ξεκινήσαμε μετά τον πόλεμο του 1974 εδώ. Βασικά από τους στρατιώτες των Ηνωμένων Εθνών είχαμε ξεκινήσει τότε, που ερχόνταν από την Αμόχωστο και ζητούσαν διάφορα σπορτ για να ασχοληθούν. Και έτσι μας έδωσαν την ιδέα να ξεκινήσουμε τα θαλάσσια σπορτ. Αγοράσαμε έναν ταχύπλο τότε και ξεκινήσαμε να τραβούμε water ski και να νοικιάζουμε βάρκες, ταχύπλοα, και μετά τα αγοράσαμε ποδήλατα και τα κανό, τα οποία διαθέταμε για τους στρατιώτες τότε των Ηνωμένων Εθνών. Και μετά ξεκινήσαμε και με τους ντόπιους που σιγά σιγά ξεκινήσαν να ασχολούνται με τα θαλάσσια σπορτ και έτσι εξελιχθήκαμε σε αυτήν τη φάση που είμαστε σήμερα. Πού ειδικεύεστε περισσότερο και ποια θαλάσσια αθλήματα προτιμά ο κόσμος? Εμείς ειδικευόμαστε περισσότερο στο θαλάσσιο σκι και στο wakeboard, που είναι η μόδα τώρα τελευταία, ειδικά με τους μικρούς. Όμως κάνουμε και πολλά άλλα σπορτ, όπως είναι το αλεξίπτοδο, όπως είναι το jet ski, τα διάφορα φουσκωτά που είναι πολύ διασκεδαστικά και μπορεί να κάνει οποιαδήποτε ηλικία. Επίσης νοικιάζουμε τα ταχύπλοα σκάφη, ποδήλατα θαλάσσιες έχουμε, τα kayak. Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο για την ιδιαιτερότητα του κάθε θαλάσσιου αθλήματος? Ναι, βασικά το water ski είναι κάτι που πρέπει να έχεις κάποιες ικανότητες για να κάνεις. Γι' αυτό για κάποιον που ξεκινά πρώτη φορά ξεκινούμε με μαθήματα. Διδάσκουμε κάποιον ο οποίος δεν έχει ξανασχοληθεί με το θαλάσσιο σκι ή το wakeboard. Και στην πορεία προσπαθούμε να το βελτιώσουμε δείχνοντας του περισσότερα πράγματα που μπορεί να μάθει πάνω στα σκι ή πάνω στο wakeboard. Για τα άλλα αθλήματα, εντάξει, για τα αλεξίπτωτα δεν είναι κάτι που πρέπει να έχει κάποιος να έχει κάποιες γνώσεις για να κάνει. Οποιοςδήποτε μπορεί να κάνει, όπως και με τα φουσκωτά, τα οποία χρησιμοποιεί, όπως είπα, όλος ο κόσμος. Τα ποδηλατάκια και τα kayak είναι είδος γυμναστικής και αρέσει στον κόσμο επίσης. Τώρα για τις ενοικιάσεις των jet ski και των ταχύπλων σκαφών πρέπει να έχεις μια ηλικία πάνω από 18 χρονών και αν είσαι Κύπριος να έχεις μια ειδική άδεια ταχύπλου σκάφους για να μπορέσεις να το οδηγήσεις. Πραγματικά απίθανη εμπειρία. Όρμος σε όλους. Πώς φροντίζετε για την ασφάλεια του κόσμου που κάνει θαλάσσια αθλήματα? Την ασφάλεια φροντίζουμε με το να διατηρούμε τον εξοπλισμό μας και τα σκάφη μας σε άριστη κατάσταση. Αυτό δεν είναι εύκολο γιατί πολύ τακτικά, λόγω του ότι η θάλασσα δεν αφήνει τα μηχανήματα σε καλή κατάσταση για πολύ καιρό. Άρα εμείς πρέπει συνεχώς να αλλάσουμε τα μηχανήματα μας, τον εξοπλισμό μας, τα σκάφη μας και γενικά πρέπει να τα διατηρείς σε άριστη κατάσταση. Όπως επίσης υπάρχει και ασφάλεια. Έχουμε ασφάλεια για το κοινό σε περίπτωση που γίνει κάτι.
Τώρα είχατε κανένα επεισόδιο? Ευτυχώς μέχρι τώρα, και εγώ είμαι εδώ από το 1986, δεν είχαμε κανέναν περιστατικό με κάποιο σοβαρό ατύχημα. Όσον αφορά την ασφάλεια, ένα μικρό παράδειγμα είναι αυτό το remote control, που ανά πάσα στιγμή μπορώ να σταματήσω οποιοδήποτε jet ski δικό μου φυσικά που ενοικιάζω, σε περίπτωση που κρίνω ότι μπορεί να προκαλέσει κάποιον ατύχημα ή μπαίνει σε περιοχή λεωμένων ή πλησιάζει επικίνδυνα σε βραχώδεις περιοχές ή σε άλλα σκάφη. Απλά με το πάτημα ενός κουμπιού, νούμερο 1 jet ski παράδειγμα, με το να το πατήσω, το νούμερο 1 jet ski θα σταματήσει αυτόματα. Και αυτό μου δίνει το χρόνο να πλησιάσω τον jet ski χωρίς να προκαλέσει κάποιο ατύχημα. Μέλος του Παγκυπρίου Συνδέσμου Θαλασσίων Αθλημάτων. Τι αναμένετε από την πολιτεία και από το Δήμο? Εμείς αναμένουμε από την πολιτεία και το Δήμο να μας στηρίξει, αφού όπως είχα αναφέρει εμείς βρισκόμαστε εδώ πάνω από 30 χρόνια, από το 1975-76 είμαστε εδώ, όπως και πολλοί άλλοι συνάδελφοι το ίδιο είναι στις εργασίες τους πάρα πολλά χρόνια. Δημιουργήσαμε αυτόν τον κλάδο, επιτρέψαμε μας, επενδύσαμε εδώ στις παραλίες, χτίσαμε υποδομή και περιμένουμε να μας στηρίξουν, γιατί έχουμε πάρα πολύ κόσμο ο οποίος έρχεται ξανά και ξανά, που μας ξέρει πάρα πολλά χρόνια, έρχεται ειδικά για να μας βρει εμάς, για να κάνει τα διάφορα σπορτ. Ποια ήταν η αλλαγή που προσπαθήσαν να επιβάλλουν στον τομέα μας? Η αλλαγή που προσπαθήσαν να επιβάλλουν ήταν μια νέα νομοθεσία που θέλουν να περάσουν, η οποία λέει βασικά ότι μπαίνουμε σε προσφορές και με αυτήν τη διαδικασία οποιοσδήποτε μπορεί να μπει στο επάγγελμα αυτό, επειδή δεν έχουν βάλει τίποτε κριτήρια. Το μόνο πράγμα που ενδιαφέρει είναι το οικονομικό, άρα αυτόν εξυπακούει ότι δεν θα μπορεί να υπάρξει ούτε ασφάλεια στον κλάδο μας, επειδή οποιοσδήποτε μπορεί να έρθει να αναλάβει μια δουλειά σαν τη δική μας, που πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον αρκετά χρόνια πείρα για να μπορείς να ακολουθήσεις αυτό το επάγγελμα, και γενικά είναι ένας κλάδος ο οποίος θέλει την εμπιστοσύνη του κόσμου, ο οποίος ξέρει ότι ο επαγγελματίας είναι εδώ πάρα πολλά χρόνια. Πώς ήταν παλιά όταν ήσουν μικρός στην ηλικία εδώ, πάνω σε αυτήν την παραλία? Πώς ήταν το αίσθημα που έρχονταν εδώ οι πρώτες οικογένειες, ο πρώτος κόσμος και εξελισσόταν εδώ η παραλία? Το αίσθημα παλιά, την εποχή που ξεκίνησα εγώ εδώ στην παραλία το 1974-1975, όταν ξεκίνησε ο πατέρας μου και ο θείος μου την επιχείρηση αυτή, ήταν χρόνια που δεν μπορείς να τα ξεχάσεις, γιατί ξεκινήσαμε με τις κατασκηνώσεις. Τότε ο κόσμος έρχεται με τα τσαντίρκα εδώ στην παραλία. Οι πρώτοι πελάτες που είχαμε ήταν βασικά κόσμος ο οποίος έκανε κατασκήνωση. Ήταν πελάτες οι στρατιώτες των Ηνωμένων Εθνών, τότε που έρχονταν εδώ στην παραλία. Εμείς τότε είμαστε σε μια ηλικία 6-7 χρονών. Και ήταν χρόνια που δεν μπορείς να τα ξεχάσεις, γιατί βασικά εμείς εδώ μεγαλώσαμε σε αυτήν την παραλία. Είδαμε όλη την εξέλιξη βασικά από το 0 που ξεκίνησε τη χρονιά εκείνη, και φτάσαμε στο σημείο που φτάσαμε σήμερα με όλον αυτόν τον κόσμο εδώ και όλες τις επιχειρήσεις που δημιουργηθήκαν εδώ γύρω στην περιοχή μας. Θυμούμε τα βράδια τότε που γίνονταν οι κατασκηνώσεις εδώ στην παραλία του Victory Bay, που μαζεύεται ο κόσμος γύρω από τις φωτιές, κάναμε ψάρεμα τη νύχτα στη θάλασσα εδώ με τους φίλους, μαζεύεται ο κόσμος, παίζαμε μουσική κάτω στην παραλία, τραγουδούσαμε,
και είδα στιγμές που νομίζω ανεπανάληπτες, που όποιοι δεν σε ζήσαν τότε εδώ στον Πρωταρά, νομίζω κανένας δεν μπορεί να ξεχάσει αυτά τα χρόνια. Η επιχείρηση ξεκίνησε εδώ μετά τον πόλεμο, όπως είπα, και είναι οικογενειακή επιχείρηση. Ξεκίνησε την ο πατέρας μου μαζί με το θείο μου και μετά εξελίχθηκε μέσω εμένα και του αδερφού μου του Ζανέτου, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι πάνω στο εστιατόριο, ανάλαβε το εστιατόριο που έχουμε. Όπως είπα, είναι οικογενειακή επιχείρηση και βρισκόμαστε εδώ με όλη η οικογένεια και πριν από τον πόλεμο ακόμη. Επίσης τώρα μεταφέρουμε τις γνώσεις μας και στα παιδιά μας και συστήνω και στον υπόλοιπο κόσμο να φέρει τα παιδιά να ασχοληθούν με τα θαλάσσια σπορ, γιατί είναι πολύ ωραίο κάποιος να γνωρίζει τα μυστικά της θάλασσας και επειδή είμαστε ένα νησί που έχουμε την πιο ωραία θάλασσα, νομίζω αξίζει τον κόπο να ασχοληθούν τα παιδιά με τα θαλάσσια σπορ και γενικά με τη θάλασσα. Εσένα τι σου αρέσει περισσότερο από όλα τα θαλάσσια αθλήματα? Εμένα μου αρέσει το wakeboard. Το wakeboard και το fly fish. Είναι ωραία και διασκεδαστικά και μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα με το wakeboard. Άλλο άθλημα? Το σκι, αλλά δεν κάνω πολύ σκι. Κάνω wakeboard. Εσένα τι σου αρέσει? Το αλεξίπταρ. Γιατί? Πάεις ψηλά? Ναι. Δεν φοβάσαι το ύψος? Πάει. Μπράβο, είσαι μια αντάρτης. Στο τέλος της εμπειρίας παίρνεις και ένα δίπλωμα για να σου υπενθυμίζει τις αξέχαστες στιγμές που έζησες εκεί ψηλά. I've been coming here since I was really little, but my grandfather's been coming here for years and years, probably like 30 years. He used to come and help out with the water sports when we was young. We used to go on the rides. We was always here. How has your experience been so far? Great, love it, and that's why I bring him here all the time, so that he sort of has the same experience of what we did. Isn't he a bit young for this? He's all right. He's learning young. Start them young. They get used to it when they're younger. What would you like most? I think the Stingray's good. I like wakeboarding. Wakeboarding's really good. It's the new thing, right? Yeah, it's good. And hopefully soon he'll start to learn to ski. Be good. Evet, bu keyifli deniz görüntüleriyle bitirdik programımızı. Yarın akşam yeniden sizlerle olacağız. İyi akşamlar, sevgiyle kalın değerli izleyiciler.